τα δύο δάχτυλα ρε από κάτω. Θα να ανοίξει ολόκληρη μάγνη. Το όσπιξε το μωρό, το έκανε. Θα το κάνω εγώ λίγο. Yes! Yes! You can do it! You can do it! Come on! Come on! You can do it! Come! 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 Give it all! Give it all! Έτσι από πάνω, όχι από πάνω. Yeah, you can do it! Yeah, yeah! Όχι από πάνω. Me! Me! Το μωρό πώς είναι. Φωνάρες. Ρίχου, ρίχου. Μη ρε μάλακα μην το κάνεις. What? Come on, guys, I don't have that much battery. Βασίλη, ας το Βασίλη. Ας το Βασίλη σου λέω. The doctor. Give it to the doctor. Πολύ δοτός είσαι. Χριστίνα, φύγε από εκεί, Χριστίνα. The experts. The experts. Το πούτσο κλαίγανε. Έλα, έλα, έλα.